να περνάει μια διαδικασία, κατά τη γνώμη της, εξευτελιστική, μέσα σε ένα αστυνομικό τμήμα, μια γυναίκα η οποία δεν έχει έσοδα. Πώς το σχολιάζετε αυτό? Είναι απαράδεκτο, κυρία Λαμπρίδη. Αυτές οι εικόνες πραγματικά προσβάλλουν ακόμη και τους ανθρώπους οι οποίοι πήγαν να την συλλάβουν. Μια 90χρονη γυναίκα, εγώ είχα διαβάσει βεβαίως ότι είχε προέλθει από καταγγελία και εκεί θα ήταν ακόμη πιο ανησυχητικό. Κάποιοι άνθρωποι δηλαδή να κατήγγειλαν μια 90χρονη κυρία, αλλά και απορώ πώς και οι άντρες της ελληνικής αστυνομίας προέβησαν σε αυτή Υπάρχουν την... Υπάρχουν και πολιτικοί προϊστάμενος, κύριε Σαρακιώτη, δηλαδή αυτό κάθε φορά βρισκόμαστε μπροστά σε περιστατικά τα οποία φαίνονται μεμονωμένα και αναρωτιόμαστε αν υπάρχει η ευθύνη του πολιτικού προϊσταμένου. Βεβαίως, αν ο πολιτικός προϊστάμενος έδωσε ευθύνη προκειμένου να παταχθούν φαινόμενα πώλησης προϊόντων σε μαύρες αγορές και τα λοιπά, μέχρι εκεί αντιληπτό. Αλλά και τα αστυνομικά όργανα και οι προϊστάμενοι θεωρώ ότι επουδενή δεν θα έπρεπε να δώσουν συνέχεια, το εντόπισαν το περιστατικό, αλλά δεν μπορείς να δίνει συνέχεια σε μια κυρία 90 ετών η οποία προκειμένου να αποκτήσει τα προστοζήν πουλάει καλτσάκια. Απλά, κυρία Λαμπρίδη, εγώ αναρωτιέμαι αν δεν ήταν μια 90χρονη ηλικιωμένη κυρία στη Θεσσαλονίκη και λεγόταν Πέτρος Μαντούβαλος, ο οποίος έχει καταδικαστεί και σε 13 χρόνια, θα είχε την ίδια αντιμετώπιση. Αν λεγόταν Νίκος Γεωργιάδης και σε λουγούσε σε ανήλικα αγόρια, θα είχε αυτή την αντιμετώπιση ή θα είχε τη θαλπορή των μέσων ενημέρωσης και όλων των ανθρώπων οι οποίοι στηρίζουν περιπτώσεις καταδικασμένων πολιτικών οι οποίοι έχουν άμεση σχέση με το... με τον ίδιο τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αυτό αναρωτιέμαι. Ή αν ήταν μια φτωχή καθαρίστρια, θα είχε την ίδια αντιμετώπιση? Μπορείτε να ρωτήσετε αυτούς οι οποίοι μέσα στα χρόνια της διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ είδαμε τη φτωχή καθαρίστρια πάνω σχάρη να καταδικάζεται. Και επειδή εγώ δεν είμαι εδώ πέρα για να σχολιάζω, όπως είστε δικηγόρος και ξέρετε πολύ καλύτερα ότι και με τον πρόσφατο νόμο που ήρθε, με τον Υπουργό Δικαιοσύνης, λέει καθαρά ότι μάλλον οι δημόσιες αρχές θα πρέπει να απέχουν από το σχολιασμό καταστάσεων και υποθέσεων που είναι μεταξύ του πρώτου και του δεύτερου βαθμού. Ειδικά όταν δεν έχουμε και πλήρη εικόνα. Επειδή λοιπόν εγώ δεν έχω την πλήρη εικόνα. Συνεχίζετε, λυπάμαι που καλύπτετε. Συνεχίζετε να καλύπτετε τον κύριο Γεωργιάδη και άλλα στελέχη σας. Επειδή λοιπόν με συσπετάτε τώρα, επειδή με ψέξατε πριν ότι έτσι έριξα την μπάλα στην εξέδρα, σας λέω ότι επί του συγκεκριμένου, ας απαντήσουμε λοιπόν γιατί εξαντλείται η αυστηρότητα σε μια 90χρονη που βγήκε στη λαϊκή αγορά να κάνει αυτό το οποίο έκανε, σε μια χώρα, όχι μόνο σε μια πόλη, σε μια χώρα που έχουμε ένα καθημερινό δελτίο ανομίας, όπου βλέπουμε και γενικότερα, ξέρετε, να βολτάρουν τρομοκράτες και γενικά κατά τα άλλα να εξαντλούμε την αυστηρότητά μας σε τέτοιες περιπτώσεις. Άρα φαντάζομαι ότι και τα όργανα της τάξης και την επόμενη φορά θα επιδείξουν ίσως και την ευαισθησία που θα έπρεπε, να την ευεξεργήσουν. Οι τρομοκράτες, κυρία Λαμπρίδη, βολτάρανε όταν, της κυβέρνησης αυτής όταν ήταν έδινε άδεια ο κύριος Σαμαράς στον κύριο Ξηρό και είχε αποδράσει. Έτσι δεν είναι? Τότε φαντάζομαι αναφέρεστε. Επί Σαμαρά που δόθηκε άδεια στον κύριο Ξηρό και απέδρασε. Όλα αυτά όμως τότε βόλταρε μάλλον ο τρομοκράτης. Και με την κατάρτιση του νόμου Παρασκευόπουλου. Επί ΣΥΡΙΖΑ συνελήφθη ο κύριος Ξηρός. Αλλά και τη σύσταση ξανά των φυλακών τύπου Γ. Κυρία Σαμαρά, λυπάμαι που οι προτάσεις σας φτάνουν μόνο μέχρι την ίδρυση φυλακών. Καθόλου. Αυτό είναι το μέλλον που δίνεται. Ίδρυση φυλακών και καταργήσεις. Μας προχωράνε επίσης, επειδή δίνετε την ευκαιρία και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, στην ενίσχυση της ομάδας Δίας, στην επανασύσταση της ομάδας Δέλτα που εσείς καταργήσατε. 6.400 θέσεις καταργήθηκαν επί Δένδια. 6.400 οργανικές θέσεις. Δυστυχώς ταλανίζει καθημερινά τον Έλληνα. Οφείλω μια απάντηση στον κύριο Σαρακιώτη. Με ελικόπτερο από τον Κορυδαλό. Οφείλω μια απάντηση στον κύριο Σαρακιώτη. Με ελικόπτερο από τον Κορυδαλό. Επί Νέας Δημοκρατίας φεύγανε. Και από τις άλλες φυλακές. Ελικοδρόμια οι φυλακές επί Νέας Δημοκρατίας γίνανε. Και το τι γίνεται και στις φυλακές το είδαμε πρώτη. Με άδεια από συμβούλιο. Την κατάσταση των ελληνικών φυλακών τις είδαμε πρόσφατα για κάποια γλέντια τα οποία συμβαίνουν κανονικότατα εκεί μέσα. Οφείλω απάντηση επειδή. Μπορεί να είναι στελέχη σα αύριο μεθαύριο. Αφήστε του να περάσουν καλά. Πρέπει να μάθουμε για το θέμα των δόσεων. Ανέφερε ο κύριο Σαρακιώτη. Δεν περάσουμε στι δόσει. Καμία. Είναι σημαντική. Δεν είχε φέρει η Νέα Δημοκρατία καμία ρύθμιση. Νοέμβριο του 2014 άνοιξε η πλατφόρμα για τι 100 δόσει για ληξιπρόθεσμου οφειλέ. Επειδή δεν δόθηκε ευκαιρία πριν να απαντήσω. Επιβαλαμβάνει
ψηφίστηκαν και Νοέμβριος πέρασαν 14, για πρώτη φορά. Νοέμβριος 14. Έχω μπροστά μου, αν θέλετε, την ανάρτηση της Αυγής. Δεν ξέρω αν το αμφισβητείτε κι αυτό. Ας το δείξω, αν θέλετε. Ο κόσμος που έτρεξε για τις 100 δόσεις γνωρίζει πολύ καλά. Ξέρω και αν έγινε μια δημοκρατία. Γιατί δεν μπορούσαν να μετά να τα απεξέλθουν λόγω της υπερφορολόγησης. Άρα, ξέρετε, υπάρχει μια συνολική. Επειδή πάμε για κλείσιμο, θα ήθελα, κυρία Ζαχαράκη, αφού το έφερε η κουβέντα, άκουσα μια δήλωση του κυρίου Θεοδωρικάκου. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα κάνει την πιο κίτρινη προεκλογική εκστρατεία όλων των εποχών. Όλο και κάτι θα ψάξουν να βρουν για να σερβίρουν εν ώψη εκλογών, είπε μεταξύ άλλων. Μπορεί να κατασκευάσουν κάποια σκευωρία όπως εκείνη της Νοβάρτης. Θεωρείτε ότι πρόκειται περί σκευωρίας? Το λέω, το συνδέω με την ιστορία της ηλικιωμένης από τη Θεσσαλονίκη. Γιατί ο κόσμος βλέπει κάτι